Μέρα με τη μέρα, η καταδίωξη καταλήγει σε αποτυχία. Σε κάθε απόπειρα κυνηγιού σπαταλιέται ενέργεια, ειδικά από τα θηλυκά και τα μικρά. Οι μητέρες δεν παράγουν αρκετό γάλα και τα μικρά τους είναι αδύναμα. Ένα ενήλικο λιοντάρι πρέπει να τρώει 10 κιλά κρέας την εβδομάδα. Αλλιώς το ίδιο και τα μικρά του θα αντιμετωπίσουν κινδύνους. Στην ξηρή περίοδο, το 90% των μικρών μπορεί να πεθάνει από την πείνα. Ο θάνατος μπορεί να εμφανιστεί και με άλλες μορφές. Οι ήενες είναι επίσης απελπισμένες εξαιτίας της πείνας και σκοτώνουν τα μικρά. Τα λιοντάρια παραμένουν σε αυτή την άνυδρη πεδιάδα κατά την ξηρή περίοδο, διότι η μοίρα τους είναι συνυφασμένη με την προστασία των δικών τους κυνηγότοπων και είναι συνδεδεμένη με ένα δράμα που αρχίζει να ξετυλίγεται.